Η ιστορία με τα παγιδευμένα pagers της Hezbollah ξεκίνησε όταν η οργάνωση αποφάσισε να στραφεί σε ασφαλέστερες μορφές επικοινωνίας, λόγω ανησυχιών για παρακολουθήσεις από το Ισραήλ. Τα pagers επιλέχθηκαν ως λύση, επειδή θεωρήθηκαν πιο ασφαλή από τα κινητά τηλέφωνα. Η Hezbollah προμηθεύτηκε χιλιάδες συσκευές pagers από μια εταιρεία στην Ταϊβάν, το μοντέλο Gold Apollo. Ωστόσο, η πραγματική τραγωδία ήταν ήδη σε εξέλιξη κατά τη διάρκεια της διανομής τους. Όταν οι συσκευές έφυγαν από την Ταϊβάν και έφτασαν στην Ευρώπη για την τελική συναρμολόγηση και προετοιμασία, φαίνεται πως τότε έγινε η παγίδευση. Σύμφωνα με πληροφορίες, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας συναρμολόγησης εμφυτεύτηκαν μικρές ποσότητες εκρηκτικών υλικών P10, ένα εξαιρετικά ισχυρό εκρηκτικό που χρησιμοποιείται σε στρατιωτικές εφαρμογές και είναι σχεδόν αόρατο στους τυπικούς ελέγχους ασφαλείας. Η τοποθέτηση των εκρηκτικών έγινε με μεγάλη προσοχή, πιθανότατα από εξειδικευμένους πράκτορες ή τεχνικούς που είχαν πρόσβαση στη διαδικασία παραγωγής στην Ευρώπη. Η παγίδευση με πέτεν ήταν τόσο ακριβής που τα εκρηκτικά δεν μπορούσαν να ανιχνευτούν εύκολα. Τα pagers παραδόθηκαν στη Hezbollah με φαινομενικά κανονικές λειτουργίες, αλλά ήταν πλέον κυριολεκτικά ορολογιακές βόμβες. Όταν τα pagers ενεργοποιήθηκαν ταυτόχρονα στις 17 Σεπτεμβρίου, οι εκρήξεις που ακολούθησαν κατέστρεψαν δεκάδες ζωές, τόσο μαχητών της Hezbollah όσο και αθώων πολιτών. Το πλήγμα αυτό θεωρήθηκε μια άρτια εκτελεσμένη στρατηγική από την πλευρά των εμπλεκόμενων μυστικών υπηρεσιών, με κύριο στόχο την αποδυνάμωση της Hezbollah μέσω της τεχνολογίας που η ίδια θεώρησε ασφαλή. Το γεγονός αυτό ανέδειξε την πολυπλοκότητα του σύγχρονου πολέμου και της κατασκοπίας, όπου οι νέες μορφές επικοινωνίας μπορούν να γίνουν εργαλείο καταστροφής στα χέρια έμπειρων αντιπάλων.